Κάπως έτσι θυμάμαι τον Άρη όταν ήταν καλά. Τον τελευταίο χρόνο όλα άλλαξαν στη ζωή του. Άρχισε να χάνει πάρα πολύ βάρος και άρχισε να χάνει απότομα τις τρίχες του. Κάπου εκεί ξεκίνησε και το ταξίδι μας του να ψάξουμε να βρούμε τι ακριβώς συμβαίνει στον Άρη. Και εκεί ξεκίνησαν όλα αυτά τα ταξίδια σε όλους αυτούς τους διαφορετικούς γιατρούς. Πολλές διαγνώσεις, πολλά φάρμακα, υπέρηχοι, αξονικοί τομογράφοι και ξανά επισκέψεις και ξανά φάρμακα και πάλι πίσω και πάλι αξονικοί τομογράφοι και μια κατάσταση η οποία δεν τελείωνε με τίποτα. Ο Άρης, όσοι το ξέρετε, είναι ένα δύσκολο σκυλί. Δεν είναι εύκολο σκυλί ούτε να τον διαχειριστείς, ούτε να τον αρκώσεις, ούτε να φορέσεις κολάρο για να μην ξύνεται. Είναι ένα σκυλί υπερβολικά μεγάλο και υπερβολικά δυνατό. Ό,τι και να προσπαθούσαμε, γυρνούσαμε ένα βήμα πίσω. Αποφάσισαμε με τον Πέτρο να επισκεφτούμε τον κύριο Ρουμπέα και τον κύριο Παρατσόκα στο Άκησης Βετ και μετά από εξονυχιστική έρευνα αποφασίσαμε να αφαιρεθεί ο ένας ακουστικός σπόρος του Άρη, τουλάχιστον για τώρα, καθότι ο Άρης αντιμετωπίζει πρόβλημα με το θηροειδή του, έχει ένα αυτοάνωσο και δυστυχώς δεν μπορεί να πάρει ταυτόχρονα κορτιζόνη και τα φάρμακα για το θηροειδή, γιατί το ένα αντιστρέφει το άλλο. Έτσι μπήκαμε στο χειρουργείο. Το χειρουργείο ήταν αρκετά δύσκολο. Σίγουρα πέρασαν αρκετές ώρες μέχρι να τα καταφέρουν τα παιδιά. Υπάρχουν και σκληρότερες εικόνες από αυτές, αλλά δεν ήθελα να τις μοιραστώ μαζί σας. Μετά από όλο αυτό στο σπίτι περάσαμε 3 εβδομάδες εντατικής αγωγής και θεραπείας και φτάσαμε σε ένα σημείο σήμερα ο Άρης ευτυχώς τουλάχιστον να μην πονάει. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο σήμερα. Σήμερα ο Άρης έβγαλε τα ράματά του. Είναι όσο υγιής μπορεί να είναι ένας σκύλος που ζει με θηροειδή και ένα αυτοάνωσο. Τι γίνεται τώρα? Ο Άρης δεν μπορεί να βγαίνει στον ήλιο. Είναι ένα σκυλί πολύ χαμηλής ενέργειας. Δεν του αρέσουν καθόλου οι βόλτες και το τρέξιμο. Ίσα ίσα να βγει να κάνει την ανάγκη του. Εγώ είμαι εδώ για να καλύψω φυσικά το φαγητό του και όλα του τα ιατροφαρμακευτικά. Ψάχνω να βρω μια γωνιά σε ένα καναπέ που είναι μεγάλος, γιατί ο Άρης είναι τεράστιος. Πολύ μεγάλος σκύλος. Στα καλά του θα είναι πάνω από 60 κιλά. Τώρα έχει χάσει βάρος γιατί έχει κακοπεράσει όλο αυτό το διάστημα, όμως θα επανέλθουμε. Εδώ είμαστε να το συζητήσουμε. Δεν κάνει να βγαίνει στο φως, δεν κάνει να βγαίνει στον ήλιο λόγω του αυτοάνωσου. Σας στέλνουμε τα φιλιά μας και θέλω να σας πω από την καρδιά μου ευχαριστώ, γιατί χωρίς όλους εσάς δεν θα ήταν με αίσιο τέλος αυτή η ιστορία του Άρη. Κόστησε πάρα πολλά χρήματα τον τελευταίο χρόνο όλη αυτή η ιστορία. Και πάλι ευχαριστούμε όλοι μαζί από καρδιάς.